Βλέπετε, το Δημήτρη Σταρόβα κατεβαίνει τις σκάλες. Δίπλα του ήταν η εντυπωσιακή σύντροφός του, η Άννα Σταθάκη, η οποία είναι γυμνάστρια. Πού είναι? Να τη δούμε, παρακαλώ. Τη βλέπετε. Λοιπόν, και είχε αναλάβει και τη μετοφή του Δημήτρη Σταρόβα. Παιδιά, είναι η κυρία που είναι δίπλα του. Παιδιά. Εγώ τον βλέπω λίγο πιο αδυνατισμένο, παιδιά. Sorry, εγώ τον βλέπω. Τον θυμάμαι πέρυσι στον Αρναούτογλου, που ήταν. Τσίτα μπαμπά. Μπορεί και να έχει δίκιο, παιδιά. Παιδιά, εδώ λίγο έχει πέσει το προβούλιο του και η κοιλιά του. Ναι, ναι, δεν κάνω πλάκα τώρα. Εγώ τον Δημήτρη τον είχα καλεσμένο σε μια εκπομπή ραδιοφωνική, ως τη δικιά μας Θέμη. Και παιδιά ήταν ο διπλάσιος. Δεν μπορούσε, είχε πρόβλημα, δεν μπορούσε να είναι. Η κοιλιά του καθόταν στον Αρναούτογλου και είχε δύο κοιλιές. Μια κοιλιά πάνω και μια κοιλιά κάτω. Πόσο καιρό είναι με την κυρία Σταθάκη? Είναι από τις αρχές του καλοκαιριού, τουλάχιστον όταν βγήκε και το είπε επισήμως. Άρα μια 10 κιλά ότι είμαστε μαζί και ότι είναι πολύ ευτυχισμένος. Εμένα μου είναι πολύ συμπαθής ο Δημήτρης Σταρόβας. Πολύ ευτυχισμένος. Θέλω να ξέρετε ότι αρέσει πάρα πολλές γυναίκες. Πολύ ταλαντούχος και όλα. Και πολύ γοητευτικός. Έχει ιδιαίτερο χιούμορ, έχει ένα δικό του στυλ. Είναι πολύ ευγενικός, επειδή τον έβλεπα πέρυσι στον Αλφα που κάνει τη ραδιοφωνική εκπομπή συνέχεια. Και είναι πολύ, ρε παιδί, ευγενικός με τις γυναίκες. Είναι αυτό που λέμε και κυμπάρεις κιόλας. Τις πειράζει λίγο, είναι αυτό, ναι, έχει το πειρατό. Ναι, έχει, είναι πολύ ωραίο. Λοιπόν, με το καλό, δηλαδή, είναι να είναι ευτυχισμένη. Πάμε σε έναν άλλον κύριο.